Ξεκίνησε χθες το 4ο Διεθνές Συμπόσιο για το Θουκυδίδη. Το συνέδριο οργανώνει ο Δήμος Αλήμου, από όπου καταγόταν ο μεγάλος ιστορικός του Πελοποννησιακού πολέμου. Οι εργασίες άρχισαν στο αμφιθέατρο του Νέου Μουσείου της Ακρόπολης, ενώ συνεχίζονται σήμερα και αύριο στο Ζάπιο Μέγαρο. 30 διακεκριμένοι καθηγητές, μελετητές του Θουκυδίδη από τα μεγαλύτερα πανεπιστήμια της Ευρώπης και της Αμερικής, συμμετέχουν στο 4ο Διεθνές Συμπόσιο με θέμα «Τεχνικές του Θουκυδίδη, μεταξύ ιστορικής έρευνας και λογοτεχνικής αναπαράστασης». Το συνέδριο αυτό έχει ως θέμα τεχνικές του Θουκυδίδη. Είναι ένας κεντρικός άξονας γύρω από τον οποίο οργανώνεται μια σειρά από επιμέρους συνεδρίες που επικεντρώνονται σε ζητήματα αφηγηματολογικά, γλωσσολογικά, ζητήματα των κοινωνικών και πολιτικών επιστημών. Το συνέδριο, που οργανώνει για άλλη μια φορά ο Δήμος Αλήμου, αποτελεί πλέον θεσμό για την ελληνική και διεθνή επιστημονική κοινότητα. Στόχος του είναι να μεταφέρει τα διαχρονικά μηνύματα του Θουκυδίδη και να προβάλλει το έργο του σε ολόκληρο τον κόσμο. Είναι πραγματικά 25 χρόνια ένας θεσμός, 4ο Διεθνές Συμπόσιο για το Θουκυδίδη, πάρα πολύ ξένοι, μεγάλο το ενδιαφέρον και είναι ένα πολιτιστικό γεγονός για το Δήμο μας, αλλά όχι μόνο, για όλη την Αττική και για όλη την Ελλάδα. Αν κάτι ξεχωρίζει το Θουκυδίδη, είναι ότι δεν αναπαράγει παραδοσιακές ερμηνείες, αλλά θεωρεί μέγιστη υποχρέωσή του την εξακρίβωση των στοιχείων. Θα έλεγε κανείς ότι ενώ ο Ηρόδοτος ήταν ο πατέρας της ιστορίας, ο Θουκυδίδης ήταν ο δημιουργός της πολιτικής ιστορίας και του πολιτικού ρεαλισμού. Precisely his purpose, as opposed to Herodotus, is trying to show us things as they are. That is, without any kind of nice words, trying to cover the truth. And I think that is a lesson which is extremely useful and which helps you a lot when you listen to any politician speaking on TV. Βαθύτατα ρεαλιστής, πίστευε τόσο στην πρόοδο. Έγραψε την ιστορία του σαν μια ακριβή καταγραφή των γεγονότων με σκοπό να χρησιμεύσει στο μέλλον. Ο Θουκυδίδης είναι ένας συγγραφέας που μας θυμίζει ότι και άλλες εποχές εκτός από τη δική μας έχουν περάσει μέσα από βαθύτατες κρίσεις και μας θυμίζει όμως ότι μέσα από την κρίση μπορούμε να αισιοδοξούμε. Ο λόγος του σήμερα προβάλλει πιο επίκαιρος από ποτέ και μοιάζει να είναι η πλέον κατάλληλη στιγμή για μια συζήτηση πάνω στο έργο του μεγάλου ιστορικού του Πελοποννησιακού πολέμου. I think the combination of several factors at once make this one of the most exciting periods, perhaps the most exciting period ever in which to study the ancient Greek world. The first is, of course, the rise of new technologies that allow us to ask new questions and reach new audiences. And the second is, of course, the rise of the European Union and this new community, which makes it possible for Greece and for the Greek world to relate much more effectively with the world of the 21st century than was ever possible before. Το συμπόσιο είναι ανοιχτό στο κοινό και έχει συγκεντρώσει το ενδιαφέρον όχι μόνο των επιστημόνων, αλλά και πολυάριθμων φοιτητών που παρακολουθούν τις εργασίες του.